τα παιδεία, όπου θα παίξουνε για σας σαν κηδική ομιλία. Που πάντοτε τσι αποχρές παίζαν οι προγονείς μας, το λαϊκό το θέατρο που έχουμε στο νησί μας. Παίζανε και διασκέδαζαν τους δρόμους, τις πλατείες και ούλα τα κογιονάρανε μέσα από τις ομιλίες. Βλέπω ο κόσμος εμαζόχτηκε από ούλα τα χωρία και όλοι περιμένουνε να αρχίσει η ομιλία. Από όπου και να ήρθατε, καλοδεχούμενοι είστε. Καθίστε, διασκεδάσετε, χορέψτε και γλεντήστε. Χρόνια πολλά ευχόμαστε, καλή σαρακοστή. Αγάπη, υγεία σ' όλους σας και πάντα προκοπή. Η ομιλία λέγεται «Δύο γαμπροί μια νύφη» και η υπόθεση της εύχομαι κανενός να μη σας τύχει. Τα άτομα που παίζουμε είμαστε από εδώ. Κρατάμε την παράδοση, τιμάμε το χωριό. Και τώρα σας αφήνω εγώ την ομιλία να ειδείτε και τα παιδιά που παίζουνε να τα χειροκροτείτε. Και όποιος δεν τα χειροκροτεί να τα βλωθεί στο χώμα. Να βγάλει τη ρουσούπελη την άφκα μέσα στο στόμα. Ως μια στιγμή δεν μπορεί να λείπει από κοντά μου. Ω Παναγιά, και φέρτονε το νιόνια από το σοκάκι και εγώ κάνω στη χάρη σου να φέρω ένα κεράκι.
μου, η χαριά σε ελαγόρε. Όταν σ' ακούω και προπατείς, γνωρίζω το τακούνι. Και πάντοτε σε πατέρω από το στενό πατούνι. Έχω παράπονο σε με, σε ένα μικρό λεμέτο. Όταν οργίζει για να πεις, με πιάνει το σπαβέτο. Το ξέρεις, Ρωνίο, πως σ' αγαπώ. Μικρούς δεν απανταρώ. Και δεν στο λέγω τζόγια μου να σε κομπλιμεντάρω. Πότε στη σκάλα καρτερώ και πότε στο κορδόρο. Κι όταν σε είδω μου φαίνεσαι σαν του μαγιού το φιόρο. Λέγε μου τζόγια μου χρυσή, λέγε μου και μη παβείς. Μη μου το λες πως μ' αγαπάς, για τη φωτιά μ' αναβείς. Να το πιστέψω Πέτρα μου και μη μας το λετάνεις. Και μου το λες πως μ' αγαπάς, να με το τσιμεντάρεις. Ή μου το λέγεις ψέματα και θες να με έχεις ούζο. Όπου με ξέρεις γρήγορα, τραβάω τα κουμπουζό. Θυμόσαστε μιαν εποχή που έκαμα κι το κάζω. Όταν καλά το θυμηθώ, τον άγχος μου θαυμαζώ. Θυμάσαι μόνοι που τράβηξα, το μπουκάλο το μαχαίρι. Αν δεν βρίσκονταν ο Κόζανος, θα μου πιάνε το χέρι, 30 θα ξεκίνιαζα, με εκείνο το στιλέτο. Αντουρήθηκα λίγο. Όσο πολύ με χτύπησε, θα έπρεπε το φουμπέλο. Λοιπόν και εσύ παράδειγμα, πάρτι πάλι καρδιά μου. Και μη σκεφτείς με ψέματα να παίξεις την καρδιά μου. Τα λέω. Μα τι κουβέντες είναι αυτές, νιόνιο μου που μου κάνεις. Να σε χαρώ, μη μου το λες, γιατί θα με πικράνεις. Όρκο σου κάνω στο Θεό και στη μανερωμένη. Σε σένα την καρδιά μου την επαφιερωμένη. Σε αγαπώ στα αληθινά, δεν μπορώ να λεταρώ. Και πάντα με τη σκέψη σου το σπίτι σου καθαρό. Μπράβο πουλακιδούλα μου! Μπράβο χρυσή κοπέλα! Τα λόγια σου με κάμανε, να σου πιστεύω στελά. Δεν νόμιζα μην το έλεγες, πως μ' αγαπάς τα αστεία. Αυτό θυμό μου θα έκανα στα μία ξενασία. Δεν ακούς του πατέρα σου, θα πάω και χέρι-χέρι και θα του πω πως αγαπώ να μου σε δώσει τέγη. Κι αν ίσως και μου τα αρνηθεί και εδώ πως κουντραστάρει, στέλνα μη σου κακοφανεί γιατί θα με πικάρει. Αμέσως στο δημόργανο με χώρα θα τραβήξω κι όσοι μπροστά μου θα βρεθούν θα τους στη γη θα ρίξω. Τη μπούρτσα μου φυσίκια και σφαίρες θα φορτώσω και δεν θα πάψω να βαρώ αν δεν τελειώσω. Και μέσα στο πλατήφορο θα γίνει φασαρία ή θα σκοτώσω ή θα χαθώ για την παλικαρία. Τόσο ρε Νίκολα, μη γαμείς, άφησέ τα και του πατέρα μεγαλό, κάτσε του πετιάσέ τα. Μα δεν μπορώ στελούλα μου, θα παίξω και δύο μπαρά. Γιατί έτσι το έχει ράτσα μου και η δική μου φάρα. Θα κόψω τους ορμάρες σου, το φάστο και την τσίνα, θα τον εφάω σαν βρόκολο ή θα του φάω τη σπίνα. Σύρε δυο γύσιε, πες του το, κι άσε τσιφλιαρίες και μίλης του με το καλό κι όχι παλικαριές. Του αφήνω για στελούλα μου και πάω στο μουέντο και μέσα να κάνω το λεμέντο. Το καλό Διονύσιε μου. Γεια σου χρυσή κοπέλα. Διονύσιε.
εσένα του πατέρα μου, πάρ' του μέσα στο μυαλό του. Να πει το ναι και να δεχτεί το νιόνιο για γαμπρό του. Και ανατσιτέται αρχική και πει πως δεν με δίνει. Φαντάζουμε τι συμφορά και τι κακό θα γίνει. Για προσβολή θα το παίρνει αναδίκιασα. Ο νιόνιος στο κουμέντο. Και μες στο φόρο μια χαρά να πάει το στιλέτο. Στέλλα! Σποντά το ευχάριστο! Σου φέρνω κι άκουσέ το! Μάθε νυφούλα θα γεννείς και παίρνεις τον Τζορτζέτο! Και του δώσα το λόγο μου και δώσαμε το χέρι! Και το αβεροδακτήλιδο την Κυριακή θα φέρει! Ξέρεις, είναι παιδί καλό και από το καταστάρι! Και μέσα στο πλατήφορο κάνει το παλικάρι! Αριστέρα! Σε βλέπω δεν μιλά, με βάνεις υποψία! Μήπως κυρά μου θα μας πεις όπως δεν θες πατρία? Άζουνε, σε παρακαλώ, το λέω στα τασένα. Με νυφάδες και γαμπρούς, ας τα παρατημένα. Το παππούς δεν παντρεύουμε, θες να με τραβώσεις και έκαμες πολύ κακά το λόγο σου να δώσεις. Στέλλα, το λόγο με έδωσα και πίσω δεν το περνώ. Του καθενός παλικαρά δεν είναι τιμημένο να βγαίνει από το λόγο του χωρίς καμιά αιτία. Γιατί σου μπήκε στο μυαλό να λέτε θες πατρία. Άκουσες Στέλλα να σου πω, ξέρεις είμαι το Βόρο. Χωρίς πολλά ρητίκολα να με ακούσει ο φορό. Το Τζόρτζι Μωριγιάντρα θα δεχτείς ή τούτο το μουμέντο μες στην καρδιά σου 3 φορές θα χώσω το στιλέτο. Θα σε ξαπλώσω κατά γη. Κι αν έρθει η αστυνομία θα πω εγώ τη σκότωσα για την παλικαρία. Έργο. Σ' αφήνω να σκεφτείς. Σε λίγο θα γυρίσω. Και θέλω την υπόθεση αυτή να καθαρίσω. Για όλους μας βαϊλάρι, θα μου δώσει για γαμπρό όποιον δεν σου γουστάρει. Εγώ το νιόνιο αγαπώ και νιώνε δεν απαρώ. Για καμάρες που λες, εγώ δεν απαντάρω. Στέλλα, αυτά δεν πάρεις το κουπέδα με φορά. Το Διονύσιο του Λαδά ήμουν αυτή την ώρα. Μου είπε που μια γυναίκα του εσένα θέλει να πάρει. Η δικιά δεν ζήτησε πολλά, μονάχα το φριάρι. Και εκείνο το επόμενο μέσα στο μαύρο κατούνι. Άμα θέλουμε είπε, του δίνουμε για το γουρούνι. Και να σου πω με φάσισα και δέσαμε το γαμό. Σήμερα παραγγέλνουμε το φυσικό το Σάββατο. Βελέγγουν μέχρι Κυριακή, τούτο σαν θεωρία. Να γίνουνε τα στέφανα, να πάμε στη Μασαριά. Στέλλα, τι λέει για το γαμπρό, μένει ευχαριστημένη. Είναι πολύ καλό παιδί και ράσα τιμημένη. Πατέρα, αφού σ' αρέσει εγώ δεν του καθαρώ. Αφού το θες και τα πετύχεις, εγώ δεν τον πάρω. Το ξέρεις πατερούλη μου, δεν σε κομπλιμεντάρω. Ό,τι μου πεις το δέχομαι, χωρίς να κουταστάρω. Μπράβο παιδάκι μου χρυσό, έβγε καλή κοπέλα. Χαίρομαι που με σέβεσαι και με φοβάσαι Στέλλα. Μα πού είναι η σοραμπάρα σου να μάθει τη χαρά σου. Ό,τι πατέρα έρχεται, σου κλαίει τα σκουτιά σου.
κάθε εβδομάδα. Εσύ όλα τα πισήματα. Παλές Αναμαρία. Και εμείς για γάμους κάνουμε εδώ προετοιμασία. Κάτσε Μαρία κι άκουσε. Κι άσε τι μας το λέτε. Στη στήλα μας ετοίμασε όλες οι τουαλέτες. Την Κυριακή παντρεύεται. Το νιόνιο του Λαδά. Γεια σας, περάστα. Από χωρίο κούτεση σέβρος του Μεσαλιά. Μες στην ποτέγα μέχρι και του σπίνου του Τσουρέκα. Και μου είπε να του δίνουμε τη στέλια γυναίκα. Μου είπε δεν θέλει μετρητά. Για ρούχα δεν του μένει. Τη στέλια για γυναίκα του μόνο από την κεφένει. Και να σου πω απεφάσισα και μέσα με τον γαμό. Αφού δεν είχαμε πικιά, τι έπρεπε να κάνω. Λοιπόν Μαρία μου τι λέει. Σου αρέσει ο γαμπρός σου. Δεν έχω, τον βρήκαμε. Δεν κάνεις το σταυρό σου. Δεν τον γαμπρό που βρέθηκε. Τα πέτυσε καμιά. Μόνο τη στέλνα που σου δίνει, όχι πετάμε μία. Παιδάκι μου, η τύχη σου, τον είχε φυλαγμένο. Τέτοιο γαμπρό, πάλι καλά, έτσι καμαρωμένο. Εσύ τι λες τέμπουλα μου, είναι σέρεσιά σου. Ο γάμος που σου κάνουμε, αρέσει τα παιδιά σου. Πατέρα και μανούλα μου, δεν τα έχουμε από μένα. Όσο ό,τι σας γουστάρει εσάς είναι καλό για μένα. Εσείς το θέλετε μια φορά και εγώ το θέλω 10. Βλέπεις κοπέλα που έχουμε. Τα ακούμε τη γυναίκα. Μάτι, Λοιπόν, εγώ είσαι του παπά. Θα δω να μισάρω. Γιατί ο Μελέμα αργότερα θα καίξουμε κουμπάρο. Και εσύ Μαρία φρόντισε το σπίτι να σε σταρεί. Και η Ρίγημάνη την παπά την πίσω για να πάρει. Μωρή, τι αποφάσισες για τη δουλειά που σου είπα, ή θα σου σπάσω τα πλευρά με το τσουκά. Τι λέγεις μωρέ Άντουλε, σε πιάσε κουκκισία. Μόνο για γάμους κάνουμε εδώ προετοιμασία. Και εσύ μας λέγεις για γαμπρούς και τι θα αποφασίσω. Και ενώ εγώ παντρεύουμε και παίρνω το Διονύσιο. Λέει, Τι τρέχει μωρέ Άντουλε. Μα τι σημαίνει στέλνει. Ξέρω και εγώ τον έχει πιάσει τρένα. μουρνός δεν είμαι, μάθε το. Και κι όπου πα θα γίνει. Άλλος από τη ράτσα σας, κουκούδι δεν θα μείνει. Για δεν είμαστε τρέχει. Πατέρα, άκου να σου πω, Άντουλος τι έχει. Τι διάβεσαι. Από τα ψεύτα τυραγή και με έχει πιάσει τα πρόσι. Τον Τζόρτι τον κολέγα του. Για άντρα μου να μου δώσει. Και επειδή που είπα εγώ, δεν είμαι για πατριά. Κάθε μου μέτοχη στιγμή μου βάζει τα καρδιά. Ω κακομοίρη άντρε. Πουλήθηκε στα νύχια. Εδώ προετοιμαζόμαστε μας λέγεις παραμύθια. Ωραία, φόρσαμε έτοιμος να πάω για το κουμπάρο. Την Κυριακή παντρεύεται η Στέλλα και Νετάρο. Για ποιον είναι πανηγιάτρα εσείς. Ο Νιόνιο, που να δά, 100 ευρώ. Είναι παιδί με ούλα του και με γυναίκα. Για με ρωτήστε μόνο εμένα αν επενέσατε το γάμο. Την κύριε ξεχωρί λεφτά, θέλω να κάνω. Τα στέφανα να γίνουνε, μάθετε δεν θα αφήσω. Και να τραβάει τα πόδια του να πείτε στο Διονυσιό. Θα τα σέτα όλα καλέ. Μην πας το λέτε κάνει. Τι είναι τίποτα αυτά, το σπίτι μου πιάνει. Πάμε στο διάολο μωρέ. Και δεν θα με μαζί. Έτσι θέλετε το κάμα. Εγώ είμαι νοικοκύρη. Να φύγεις από το σπίτι μου. Δεν έχουν την ώρα. Μην πάρω το αμοιβόρμερο. Να πάρεις την κατάνα, δεν κάνεις μεταξύ σας, να δείξετε τα παρά. Εγώ σας λέω το λόγο μου, του Τζόρτζι έχω δοσμένο και το Διονύσιο γλίδουλα θα μείνει σκοτωμένο. Αν ίσως μόνο δεν διαλύσετε ως το πρωί το γάμο, σας το δηλώνω παστρικά, ως φωνικό θα καμώ.
Αμέσως το επίπεδο, από στην αγωνία. Άλλη μαγνήτια στο παρά. Και το γαμπρό στον άλλο. Και να τους πω να τους λέω, θα κάνουν τον δρόμο. Απόψε το στεφάνωμα, θα γίνει χέρι-χέρι, θα είναι μόνο εξαθέωμα και στο κάτω χέρι. Εσύ θα πας για τον παπάο, ρε ψευτουτιάρη γέρο! Για αυτό το κόρφι πέρα εδώ! Για να το πιάνω! Ο Τζόρτζης θα στεφανωθεί, αντί για τον Διονύσιο! Να δεν θελείστε με καλό, με τον Πανικαλίσιο! Ας το μαθαίνει κάτι, θα μας εκάμω γιο σου. Μα είδες ποτέ δύο γαμπρούς, μια νύφη, ο Θεός σου. Ποτέ μου δεν το άκουσα. Ας κάμω το σταυρό μου, άλλο γαμπρό ο πατέρας μου, άλλον ο αδερφός μου. Καημένη μάνα, δεν μιλάς, ζητώ τα ρεκίλια, όπου στο σπίτι γίνονται τους τάδε τη φαμίλια. Μα τι να πω στελούλα μου, τι γνώμη θα είναι αυτό, ο Άγγελος, τα έκαμε σκατά, γιατί να πω δεν ξέρω. Άκουγε, όπως με σύγχυσε και τρέμω η καημένη, να το πληρώσει ο Θεός και η φανερωμένη. ακόμα δεν σε γέννησε. Εσύ έτοιμο δεν είσαι. Παταμούλα. Να, μπορώ να έρχεται. Ορίστε να γεννήσει. Χαιράμενες, τι κάνετε! Πώς θα περνάς, Τελούλα! Πες μου, με θέλεις γιατρά σου! Γιώργο, ορίστε, κάθισε. Κάθισε, άμα δεν υποφέρω. Δεν μας κάνανε όταρο, πού και σαν το λαφινό. Κουβέντα εδώ χρειάζεται. Πιο γρήγορα να πά. Απλά πατά συγκίνησε. Και αυτά είναι τα παπά. Πατέρα, αμυντάρισε! Το πέσε το κουμπάρο! Με τον παπά ερχότουνα. Ο οποίος θα τεφαλαρώ. Αλλά σκηνίδια τα έφερε. Ή φέρε τα χαράτα. Ήφερα κόλληνα χοντρά. Από τα μυγδαλάτα. Λοιπόν, συγκύρα γρήγορα. Μην πάτε στα μαγριά. Όποιοι και δεν πάσανε, το παπάτσι τα χερία. Ορίστε μέσα, Τζόρτζι μου! Όποιος πρέπει να καθίσει! Να πω εδώ η γυναίκα σου θέλει να χαιρετήσει! Γυναίκα του! Κύριε, καλώς σας έλεγα, τι κάνεις όλα αυτά? Κάτω να το χέρι σου, δες την κοπέλα. Πατέρα, μην το αγριομηνείς και κάνε μου τη χάρη! Μη μας ακούσει η γειτονιά και ούτε το παζάρι! Δεν τρέπεσαι μωρά του ρε. Πάει στο διάμι. Δεν σέβεσαι λιγάκι. Δεν τρέπεσαι με τα μούτρα σου. Πώς τρέπεσαι μουφάκι. Μα τι συμβαίνει, πες μου τε, τι τόση φαομάρα! Εσύ να φύγεις από εδώ ρε πάλιος αχλιαμάρα! Τι είπες μου? Εσύ από το σπίτι μου. Να φύγεις από πέντο και πάρε τον κολέγα σου τον κύριο Τορτζέτο. Εσύ μωρέ τι θες εδώ, άλλο λίγο κοντόρο! Κάτσε μωρέ στη θέση σου! Μη μας ακούσει ο Θεός! Εσύ πρέπει να στηθείς εδώ. Εγώ ήρθα και τη Στέλλα. Και απόψε στεφανώνομαι και παίρνω την κοπέλα. Για μούτρα. Ο Νιόνιος θα την πάρει. Όποιος δεν τόλει στο καλό και κάνω τη χάρη. Εγώ δεν το κούλα από εδώ. Θα φύγω με γυναίκα. Η Στέλλα μου τη δίνετε ή θα σκοτώσω 10. Άμα δεν υποφέρεσαι ρε παλιό το μάτι.
μπορεί να σας εξηγήσει να σηκωθείτε το λιμό. Είναι να μας μάθει, να μας πείτε για μας, και όλα θα διαλέξει. Πούσε παπά μου. Άκουσε. Δύο ώρα πριν κυρεύουνε, θα πάρουν ό,τι θέλουν. Δεν πάνε να πει να δώσουνε του Τζόρτζι τη τετούλια και όχι του Λιόνιου του Λαδά που θα την άρχουνε. Κάσε μωρή παλιόβρια! Παράτα και ξυπνάδε! Νομίζεις σαν τα μούτρα σου πως είναι οι παπάδες! Όπου και με ρωτήσατε, το λέει και το τροπάρι, θα προτιμάτε το γαμπρό που γύρεψε λιάρι. Έστω Άγιε Δέσποτα, και τώρα το όνειρό μου, ότι παπάς μου διάλεξε τον νιόνιο σύζυγό μου. Παππούλι μου, να το πω, κι ας είναι αμαρτία, και εγώ τον νιόνιο αγάπησα μόνη μου την καρδία. Γιατί είναι νέος όμορφος. Ακού, νορτέκο μου! Και παλιβάρι, ακούσανε, χορευταρής, τραγουδιστής και έχει κάθε χάρη. Ας την κουβέντα! Το άφησε το κέτο μου, πρέπει να πας καλιά σου και να βρεις άλλη κοίταξε η αγαπητιά σου. Να την εσφάξω Τζόρτζι μου με την κολομαχιαρή! Άμε στο διάολο παπά! Άσε στο χέρι! Στη γυναίκα μου τα ξυσάτω είναι ότι θα πάρω. Θα πάνε! Άμα της πάξεις κιόλια μου για μες μου τι θα πάρω. Κάτι θα μείνει κοιλιασέ. Κάτι κι εσύ θα πάρει. Μαρία, για βρες μου τον κόπανο που είπα για το κρεάρι. Αφήστε την κουτάλια. Θα σου τα σπάσω τα πλευρά. Που έβλεξα, ζήτημα λίγη τόσο. Να πω να πάω στην εκκλησιά για να τους στεφανώσω. Κάτω σταυρό σου Τζόρτζι μου! Να μην το μάθει ο φόδο! Γι' αυτό σου λέω ξέχνατα! Παράτα τα κολεγά! Σήκωσε την κορμάρα σου και πάμε στην ποτέγα! Προσέχτε οι αλλήπαντροι! Μη πάθετε τα ίδια! Γιατί για νύφες και βρυγιά σας πάσουν τα παΐδια! Στην ομιλία, δύο γαμπροί μια νύφη που παρακολουθήσατε έπαιξαν Ντελάλης και Τζόρτζης, ο Λάμπρος Κόκλας. Άντουλο. Στέλλα έπαιξε ο Δημήτρης Προβής. Πήρε αυτό που αγαπούσε τελικά. Νιόνιος έπαιξε ο Διονύσης Κωστής. Στάθης, ο πατέρας της νύφης, έπαιξε ο Τιμόθεος Κωστής.
Μαρία ο Σπύρος Κωστής. Τζόρτης ο Γαπρός ο Καμένος, ο Αλέξης Παντής. Και παπάς ο Τάσος Καλανδρίας.